Μετά το μακελιό στο Las Vegas έχει ανοίξει η συζήτηση για την κατάργηση των bump stocks. Πρόκειται για ειδικά κοντάκια που μετατρέπουν τα ημιαυτόματα σε αυτόματα όπλα. Ακόμη και το πανίσχυρο λόμπι υπέρ της οπλοκατοχής, η οργάνωση NRA, εμφανίζεται έτοιμη να δεχθεί τον περιορισμό των πωλήσεων του συγκεκριμένου εξαρτήματος. Για το ζήτημα δέχθηκε ερώτηση και ο Αμερικανός πρόεδρος. «Θα το εξετάσουμε το αμέσως επόμενο διάστημα», απάντησε ο Ντόναλντ Τραμπ. Από τα 23 όπλα που βρέθηκαν στο δωμάτιο του Στίβεν Πάντοκ, 12 είχαν μετατραπεί σε αυτόματα με την χρήση bump stocks. Πρακτικά ο Πάντοκ μπορούσε να ρίχνει εναντίον του πλήθους κατά ρυπάς, σαν να χρησιμοποιούσε πολυβόλα. Η αστυνομία εκτιμά ότι ο μεγάλος αριθμός θυμάτων, 58 νεκροί και πάνω από 500 τραυματίες, οφείλεται κυρίως στην χρήση αυτού του εξαρτήματος. Την ίδια ώρα έρχονται στη δημοσιότητα νέα βίντεο που δείχνουν τον πανικό και την απόγνωση που επικράτησε στο Las Vegas την ώρα της επίθεσης.